Κυρία, κάποιος σας ζητεί που μοιάζει πατρίδης. Και αν τον ήκουσα καλά, λέγεται Ευρυπίδης. Αχ, θα είναι αυτός ο συγγραφέας που γράφει τραγωδίας. Δράματα πάσης φύσεως. Γιάννη, θέλεις να με φωνάξεις? Είμαι σχεδόν ημίγυμνος. Αλλά και δεν με μένει. Πες του, να μπει να τον δεχτώ. Να δούμε τι με θέλει. Περάστε, κύριε Ευρυπίδη. Κυρία, άλλος έλαβα να σας ανησυχήσω και από εσάς τη μύτη. Μια χάρη να ζητήσω. Παρακαλώ καθίσατε. Μη στέκεστε καθέτος. Πλησίον είναι κάθισμα. Ξαπλώσατε ανήφας. Ευχαριστώ, κυρία μου, για την ευγένειά σας. Και αισθάνομαι πολύ τιμή που βρίσκομαι κοντά σας. Θα το επιθεωρήσω. Ωραίο είναι το σπίτι σας και σε ωραίο μέρος. Ναι. Είναι βαρέο πολύ σαν ρεύματα αέρος. Είδα και πράσινον πολύ. Αυτό δείχνει μάλλον ότι η φροντίδα δείχνεται πολύ στο περιβάλλον. Α, εδώ βλέπεις. Εδώ υπήρχαν φοίνικες όλα στους λεωφόρους, αλλά τους πετσοκόψαμε. Εμπόδιζαν τη θέα σας. Τους Έλληνες εμπόρους. Οι φοίνικες οι έμποροι είχαν κάνει θράψη. Βολιώτη δεν αφήνανε και έπρεπε να απολαύσει, ναι. Νυχθημερών τσακώματα με τον εντοπίον, ώσπου και ανέλαβε ο Ιάσονας και έφτιαξε το τοπίον. Μια βόλτα εάν κάνετε, φοίνικα δεν θα βρείτε. Το κλίμα δεν τους ευνοεί και δεν ευδοκιμείται. Διάβασα πως ο φοίνικας πάντα αναγεννάται. Βγαίνει από την τέφα του και στους εθήλ πλανάται. Έπαρταν τέτοια συμφορά αναλαβών ο Ιάσον, που και τη στάχτη πέταξε στο κύμα των θαλάσσων. Και όπως είναι φυσικόν τέφρα εάν δεν αφήσεις, τους κάνεις δύσκολον ζωή και ανίκανους διαπτύσεις. Και πάλι σας ευχαριστώ για την ευγένειά σας που με εδέχεται εδώ, εις τα ανάκτορά σας. Νιώθω συγκίνηση πολύ. Τρέχει το σώμα όλο. Τόσο κόπο κάνατε να έρθετε στο Βόλο. Όπως καλώς γνωρίζετε, και εγγράφω σας δηλώνω, μία τραγωδία τακτικά γράφω τον κάθε χρόνο. Το σύνολο των έργων μου κοντεύει τα 60 και ελπίζω λίγα προσεχώς να γίνουν 70. Τα έργα σας είναι γνωστά, πολλά, τα ξέρω απ' έξω. Τι πρώτο να ενθυμηθώ, τι να πρώτο διαλέξω. Θυμάμαι πόσο έκλαψα στο έπος των Πατράχων, όταν ο Μέγας Προμηθεύς έπεσε από τον βράχον. Και πόσο ξεκαρδίστηκα! Ολόκληρες εβδομάδες στην αλκοβία σας που λέγεται τράδες! Ευχαριστώ για όλα αυτά, φιλόλογος κυρία, που βλέπετε τα έργα μου εις πάσαν ευκαιρία. Τι νέο τώρα γράφετε, πέστε μου να χαρείτε. Γράφω ενέργο, κατά αυτάς που μη διακαλείται. Πλην δυστυχώς μου είπανε ότι του λείπει δράση και ο χορηγός κολλείεται να μου το ανεβάσει. Να σας διαβάσω μερικούς στίχους που έχω γράψει και να μου πείτε αν με αυτούς κανένας δεν θα κλάψει. Θα χαρώ πολύ, παρακαλώ αρχίστε. Διώξτε το τράκ που έχετε και άνετος να είστε. Ήρθοφελός Άγους, μη διασπάστε σκάφος. Κόλφον εσέαν και ανάσπηλίου πεσιν πότε τμηθήσα πέφτει. Μη δέτμος εχείας, ούδαν κανήν φύσασα πελιάδας χώρας. Προσέξτε εδώ. Υπέρ μεγίστη γύρνεται σωτηρία όταν γίνει προς άνωρα μη διχώστα. Μα σοβαρά πέριψα αυτό το κείμενό σας που δείχνει τόση άνεση στο χειρισμό της γλώσσας. Τι θεία λέξη άγνωστε εισήφθαν στα αυτιά μου και οι στίχοι ελεύθεροι μίλησαν στην καρδιά μου. 10 λαπάτες ποιητέ να κάτσουν να μου χτίσουν
στίχους εφάμιλους μαθητούς δεν θα δημιουργήσουν. Έτσι αρχίζει η Τροφός το έργο που έχω γράψει και θέλει η Επιτροπή τώρα να μου το θάψει. Να γιατί συνηγορώ, τα αρχαία να μαθαίνουν οι μαθητές τα αλήθεια και στις σχολές όταν μπαίνουν. Με τα αρχαία τα στρώτα, κάτοχος όταν είσαι. Με τον καθένα θα μπορείς πια να συνεννοείσαι, έτσι. 2 στίχους απαγγείλατε από την τραγωδία και ολόκληρο το ανάκτορο γέμισε μελωδία. Αχ, το θέμα τώρα πείτε μου, το θέμα με ενδιαφέρει. Μοιάζει με αυτά που γράφετε ή κάπως διαφέρει. Το θέμα είναι τραγικό. Πρόκειται για γυναίκα που από 10 παιδιά θα σπάσει και τα 10. Και τα 10. Θεωρώ τα 10 είναι πολλά. Βάλτε 2 να σπάξει. Και ολόκληρο το έργο σας τότε θα είναι εντάξει. Ακούστε που σας λέω. Σφάχτε τώρα τα 2 και θα χαρείτε θρίαμβο στου λόγου το 2. Μια φίλη μου με 2 παιδιά δεν ξεφορτώνει. Δεν ξέρετε τι ηρεμή και ευτυχισμένη νιώθω. Πώς λέγεται η φίλη σας, θα πάω να την Εύρο. Το σπίτι της τεράστιο και φτάνει ως τον Εύρο. Είναι μια ανεξάρτητος κυρία Χριστοφόρα που διατηρείται στη ζωή με δανεικά και δώρα. Καλά, θα ψάξω να τη βρω. Δεν θα έχω δυσκολία. Ελπίζω η συνάντηση να γίνει με ευκολία. Δεν θα την βρείτε εύκολα. Πάντοτε ταξιδεύει. Την προστασία ισχυρών με πάθος την κυρεύει. Έχει μια κόρη άνεργο και αγόρι πιναλαίων, αλλά γι' αυτά αδιαφορεί εδώ και χρόνια πλέον. Τους Αγγλοσάξων κάποτε σφοδρά τους ερωτεύτη και από τις υποσχέσεις των, δώσαν μαγεύτη. Είπαμε, γράψτε. Ανεξάρτητος, εύπιστος, πολύ αφελεστάτη, πρωτοφανής περίπτωση, αφιλοκερδεστάτη. Τα γράψατε? Το έγραψα. Τώρα, ας επανέλθουμε στο θέμα μας και σας και να δούμε πού χωλένετε και τι στο έργο φταίει. Είπαμε, σφάξτε τα παιδιά. Αντί για 10, 2. Και θα χαρείτε θρίαμβο του χρόνου στο βίο. Σύμφωνοι. Γίνεται αυτό. Μα λείπουν συγκρούσεις και βγαίνει έτσι μιας μητρός, ζηλόφωνης πενθούσης, που θέλουν πολύπλοκη και άλλα σπουδοτυπίας και όχι σφαγή 2 παιδιών λόγω ζηλοτυπίας. Θέλουν τη δράση και πλοκή πιο πρωτοτυπωτέρα. Πρωτοτυπωτέρα. Το τότε βάλτε τα παιδιά να σφάξουν τη μητέρα. Τι άλλο πιο πρωτότυπο θέλετε να σας προτείνω? Νομίζω είναι πρωτότυπο το θέμα που σας δίνω. Όχι. Αυτό δεν γίνεται. Το έχω πια αρχίσει. Και αν αλλάξω τη δομή, το δράμα θα αργήσει. Αν βάλω λεπτομέρειες από το δικό σας βίο, τότε θα πάρω ασφαλώς το πρώτο το βραβείο. Εσάς έχω και εγώ. Και σας ζητώ στοιχεία από τη δική σας τη ζωή για να έχω εντυπωσία. Καθίσατε. Εγώ θα εξιστορήσω. Δεν θα κάτσω. Εννοώ, πώς θα κάτσω. Την πονεμένη μου ζωή να σας εξιστορήσω και θα είμαι λίγα ανευτυχής, εάν σας βοηθήσω. Με πάσαν λεπτομέρεια θα πω ανακοινώσεις και αν θέλετε, κρατήσατε και πάλι σημειώσεις. Αχ, στο μέρος που γεννήθηκα και λέγεται Κολχίδα. Αργά εισήλθεν η Αργό που ήταν αβαρχίδα και ο Ιάσον, Έλλην πλοίαρχος, βγήκε διεργασία. Τι εργασία ακριβώς, δεν έχει σημασία. Ναι. Και λόγω που βοήθησα στην αποστολή του, πήρε και μέδια αιωρικών στην επιστροφή του. 9 μέρες συνεχώς το πλοίο προχωρούσε και μάλλον πλοίο ο μπαμπάς πίσω μας κυνηγούσε. Σε μια στιγμή πλησίασε πάρα πολύ κοντά μας και υπήρξε ένας κίνδυνος για την ασφάλειά μας, διότι το πλοίο του μπαμπά ήταν πιο γοργό. Και σαν το πιο γοργό πλησίαζε, πλησίον την Αργό. Οπότε μου έρχεται στο που μια φαϊνή ιδέα. Και
Και ρίχνοντας στη θάλασσα τεμάχια μπροστά του, καθυστέρησε ο Βορδάς, μαζεύουν τα οστά του. Όλοι οι ναύτες στην Αργό με φώναξαν τσακίστρα και είχα περνεί επιστολή από την Κλητεμίστρα και τα συγχαρητήρια που πήρα από τον Έτιστο. Αχ, ήταν διεμέ, για με ικανοποίησες. Ήταν αυτή στον Έτιστο. Χάρη σε αυτό το τέχνασμα και άλλες εφευρέσεις, είχαμε πλούν ευχάριστο, χωρίς, με λίγες εξαιρέσεις. Προς το παρόν δεν μου έρχονται έτερες συγκινήσεις. Σας είπαν λίγας πρόχειρας δια τας περιηγήσεις. Αχ, από κορχίδα η ορκό, ως των ακτών του Βόλου. Σας βεβαιώ δεν έκλεισα το μάτι μου καθόλου. Ταλαιπωρήθηκα πολύ εις όλο το ταξίδι. Δεν ξέρετε τι τράβηξα, κύριε Ευρυπίδη. 9 μέρες στη στεριά έκανα να πατήσω. Του Βόλου τα 9 μέρα να σας εξιστορήσω. Του Βόλου? Του Βόλου. Τα 9 μέρα να σας εξιστορήσω. Ναι. Ο Βόλος πώς σας φάνηκε όταν το περπατήσατε, μπήκατε σε ανάκτορο όταν εδώ πατήσατε? Όπως και προηγούμενα, όπως σας είπα, με τρόμον είδαμε εδώ του Βόλου μας στην τρύπα. Ναι, αργότερα. Πολύ αργά έγινε το παλάτι. Σε μία τρύπα μείναμε. Εξάμηνο και κάτι. Η ιδιοκτησία θείας του ήταν ο χώρος όλος και μια καλή περιοχή της μάνας του ο Βόλος. Ο Βόλος. Όλα αυτά που είπατε έχουν ενδιαφέρον. Λουτίζεται και η πλοκή, έστω εκ των υστέρων. Όταν πατήσατε εδώ, δεν πλήξατε καθόλου? Όχι. Είναι θαυμάσια η εξοχή του Βόλου. Ο Άγιος Λαβρέντιος, Τρίκερη, Μακρινίτσα και άλλα σε πολλάς περιοχάς ανέβαιναν με γλίτσα. Μόνο όταν απέκτησα τα δυο μου τα αγόρια, έπαυσα να ανέρχομαι εις τα σαφοροχώρια. Σχέσεις με τον σύζυγο? Ευτυχισμένοι είστε? Σχέσεις με τον σύζυγο, μπορώ να πω, αρίστε. Ξέρεις πώς σας το πω? Ναι. Φίλοι με που κυκλοφόρουσαν που μιλούν για ερωμένες. Μην ακούτε σε αυτά που λέγει ο καθένας. Τότε, κυρία Μύδια, έχω την άδειά σας να γράψω πως ζηλεύοντας φάξατε τα παιδιά σας? Αν σας βολεύει, γράψτε το. Έχετε ελευθέρας. Και παρουσιάστε με ακόμα και ως τέρας. Για να προκύψει σε με τόση παραφροσύνη, πρέπει σφοδρική διαταραχή στο σώμα μου να γίνει. Θέλω να πω, να μου συμβεί μια σύγχυση. Θέλω να πω να μου συμβεί μια σύγχυση σπρενών από διαπράξεις απευθών δικών μου συγγενών. Δεν μου αρέσει. Πάμε. Όχι. Το λέγω επειδή τώρα και τελευταία κυκλοφορεί μια διάδοση. Πως θα έχει με μια νέα μια μικρή καλόγρια που βρίσκεται κοντά σας. Που την προσλάβατε εσείς δαντά για τα παιδιά σας. Αν αληθεύει δε αυτό, θα είναι σωτηρία. Μου εμπλουτίζει την πλοκή αυτή η ιστορία. Ο Ιάσον, λένε, κυκλοφορεί κάνουν τον υπνοβάτη και κάθε βράδυ χώνεται στις νέας στο κρεβάτι. Αν σας βολεύει και αυτό, και είναι σωτηρία, βάλτε το να έχετε πλοκή σε αυτή την ιστορία. Να τελειώνουμε. Με σώζετε ειλικρινώς. Τώρα θα σας αφήσω. Πάω τα τραγουδία μου αμέσως να πετύχω. Στα τσακίδια. Αχ, πλαπαρουφιάνε πίτα. Κάθαρμα Ευρυπίδη. Ήρθες και πέταξες μπιχτές και με έκανες σκουπίδι. Ακούστηκο. Μαύρες ιδέες μου περνούν για αυτή την καλογραία. Φίδι αποδείχτηκε η πολιούχος νέα. Πρέπει να δείξω φρόνηση. Να μάθω την αλήθεια. Να κρύψω την πόνοια που έρχομαι στα στήθια. Έχει
να πέσει μάχαιρα και μια αιμοσταγία που τα εδώ ανάκτορα θα μοιάζουν σφαγεία. Κι ας κρεμάσουν πινακίσεις στα ανάκτορα του, εντάχτα κόπτεται κι μας